Στις 15 Φεβρουαρίου έχουμε μία έκλειψη ηλίου στον υδροχόο. Συμμετέχει με σύνοδο Ερμής φυσικά από τον υδροχόο, αλλά και ο ουρανός με ένα πολύ όμορφο εξάγωνο. Εννοείται ότι μία τέτοια έκλειψη δεν μπορεί παρά να φέρει πολλά σημαντικά, διαφορετικά και καινούργια γεγονότα. Μπορεί να αλλάξουμε τις προτεραιότητές μας, να κοινωνικοποιηθούμε περισσότερο και γενικά η έκλειψη επηρεάζει οτιδήποτε έχει να κάνει με κοινωνικές ομάδες και με συλλογικά σχέδια. Για να δούμε όμως πώς επηρεάζεται κάθε ζώδιο ξεχωριστά με αυτή την σημαντική έκλειψη ηλίου που συμβαίνει στις 15 Φεβρουαρίου. Οι κρυοί φυσικά είστε από τα ζώδια που θα πρέπει να κοινωνικοποιηθείτε, να βγείτε έξω, να συναντήσετε φίλους και γενικά να δείτε άτομα τα οποία θα παίξουν πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή σας. Μπορεί να προκύψει μία νέα φιλία πολύ σημαντική, η οποία αξία της φυσικά θα αποδειχθεί και θα δοκιμαστεί μέσα στο χρόνο, και από την άλλη μπορεί να γίνετε μέλος μιας νέας κοινωνικής ομάδας και φυσικά αν είστε αθλητές είστε από τους πιο ευνοημένους, αφού η νέα σελήνη μπορεί να σας φέρει. Η νέα σελήνη μαζί με την έκλειψη μπορεί να σας φέρει μια πολύ σημαντική πρόταση, η οποία να σας δώσει την ευκαιρία να αποδείξετε πραγματικά τι αξίζετε. Οι Ταύροι θα ασχοληθείτε πάρα πολύ με τα επαγγελματικά σας. Μια νέα επαγγελματική πρόταση μπορεί να σας δώσει τη δυνατότητα να αλλάξετε την κοινωνική σας εικόνα. Βέβαια είναι κάτι στο οποίο θα πρέπει να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή και να το σκεφτείτε πάρα πολύ καλά. Μπορεί να αναγκαστείτε να φύγετε μακριά από τον χώρο από τον οποίο μένετε, να αφήσετε για λίγο το σπίτι σας, οπότε θα πρέπει με κάποιο τρόπο να είναι σύμφωνα και τα άτομα της οικογένειας, αλλά και εσείς να μπορέσετε να βρείτε τις ισορροπίες σας, ούτως ώστε μακροχρόνια να μην σας λείπει η οικογένεια ή το σπίτι ή ο χώρος γενικά του σπιτιού που νιώθετε ασφάλεια περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Οι δίδυμοι έχετε πολλές σημαντικές αλλαγές, καινούργια δεδομένα. Η έκλειψη αυτή σας βοηθάει πάρα πολύ στο να βγάλετε προς τα έξω όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που θέλετε για να νιώσετε ελεύθεροι και να αποδείξετε τι αξίζετε. Μπορεί να προκύψουν μακρινά ταξίδια, επαφές με ανθρώπους του εξωτερικού και φυσικά αν σας απασχολούν και νομικά θέματα, τώρα είναι η εποχή που πρέπει να τα διευθετήσετε και φυσικά να βγείτε περισσότερο κερδισμένοι. Αν είστε σπουδαστές, εννοείται ότι είναι η καλύτερη εποχή για να κάνετε μια νέα αρχή, να υιοθετήσετε ένα καινούργιο πρόγραμμα μελέτης, το οποίο θα σας βοηθήσει να έχετε καλύτερο αποτέλεσμα από ό,τι πριν. Φυσικά, μέσα σε όλα μπορείτε να κάνετε και σημαντικές αλλαγές και γενικά να πετάξετε από πάνω σας οτιδήποτε θεωρείτε ότι δεν σας ταιριάζει και σας το ξυνώνει παρά σας βοηθάει να εξελιχθείτε. Τα καρκινάκια μας μπορούν να βιώσουν έντονα συναισθήματα με αυτή την έκλειψη. Πολλές σημαντικές εμπειρίες, εσωτερικές εμπειρίες, ίσως και κάποιες ανασφάλειες μπορεί να βγουν στην επιφάνεια. Βέβαια αυτό θα πρέπει να το εκλάβετε ως αφορμή για να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε κρυφά κομμάτια της ψυχής σας, τα οποία μπορεί να σας μπλοκάρουν χωρίς να το καταλαβαίνετε. Από την άλλη, επειδή έχει να κάνει με θέματα τα οποία σχετίζονται με οικονομικά που αφορούν σε τρίτους, μπορεί να προκύψουν ξαφνικά από εκεί που δεν το περιμένετε κάποιες νέες προτάσεις και οικονομικές προτάσεις, οι οποίες θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ να διευθετήσετε τέτοιες οικονομικές οφειλές. Βέβαια αυτό θα έχει ένα ρίσκο και φυσικά θα πρέπει να στερηθείτε για κάτι άλλο που μπορεί να έχει να κάνει και με τα επαγγελματικά σας. Αν πιστεύετε στον εαυτό σας και είστε έτοιμοι, είναι καλό να το τολμήσετε. Τα λιοντάρια βρίσκεστε σε μία φάση εδώ και καιρό με την προηγούμενη έκλειψη που συνέβη ούτως ή άλλως και στο ζώδιό σας, όπου πρέπει να επαναπροσδιορίζετε πάρα πολλά πράγματα όσον αφορά σε όλη σας τη ζωή. Που σημαίνει ότι μπορεί να υπάρξουν σημαντικές αλλαγές σε ό,τι έχει να κάνει με τον τρόπο που αντιλαμβάνεστε τη ζωή σας, που φροντίζετε την υγεία σας, που φροντίζετε τις προσωπικές σας σχέσεις. Η συγκεκριμένη έκλειψη στον υδροχόο τονίζει πάρα πολύ τις προσωπικές σχέσεις, μπορεί να προκύψει μια νέα συνεργασία, μπορεί να προκύψουν σημαντικές αλλαγές μέσα στις ήδη υπάρχουσες σχέσεις και δεν αποκλείεται τώρα, αν είστε μόνοι, να μπει στη ζωή σας ένας άνθρωπος ο οποίος θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή σας συναισθηματικά. Μπορεί να προκύψει μια ξαφνική πρόταση γάμου από εκεί που δεν το περιμένετε, όπως επίσης μπορεί να προκύψει μια νέα συνεργασία, η οποία όμως να είναι εντελώς διαφορετική με όλες τις συνεργασίες που μπορεί να είχατε τον προηγούμενο καιρό ή και να είναι και στο εξωτερικό, γιατί όχι φυσικά. Η Παρθένη, ασχοληθείτε πάρα πολύ με την υγεία σας. Το κομμάτι αυτό τονίζει ακόμη περισσότερο θέματα που έχουν να κάνουν και με την καθημερινή εργασία και με την υγεία.
Η νέα σελήνη λοιπόν με την έκλειψη εκεί πέρα τονίζουν πάρα πολύ αυτά τα θέματα, που σημαίνει ότι σας βάζουν σε μια διαδικασία να επαναπροσδιορίσετε πάρα πολύ τον τρόπο που αντιμετωπίζετε τον εαυτό σας, το κομμάτι της υγείας, αλλά και τον τρόπο που διαχειρίζετε οι καθημερινές υποχρεώσεις και γενικά την καθημερινή σας εργασία. Μπορεί να προκύψουν κάποιες αλλαγές από εκεί που δεν το περιμένετε. Επίσης μπορεί να προκύψουν και ξαφνικές οικονομικές συμφωνίες, οι οποίες να φέρουν αλλαγές και μέσα στην εργασία σας. Όπως και να έχει, προσπαθήστε να διαχειριστείτε οποιαδήποτε πρόταση προκύψει ή ξαφνική αλλαγή με περισσότερη ψυχραιμία από όσοι μπορεί να διαχειρίσετε τις καταστάσεις τελευταία που προκύπτουν, και από εκεί και πέρα βρείτε τον καλύτερο τρόπο για να μπορέσετε να βγείτε κερδισμένοι. Η ζυγή, είναι πολύ καλό αυτές τις μέρες να ασχοληθείτε περισσότερο με τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Μπορεί πολλοί πλανήτες πλέον να βρίσκονται στους ιχθύες, αλλά από την άλλη τα αγαπημένα σας πρόσωπα σας χρειάζονται. Έτσι λοιπόν με αυτή την έκλειψη και νέα σελήνη συγχρόνως μπορείτε να καλωσορίσετε στη ζωή σας ένα νέο μέλος. Αν δηλαδή είστε γονείς και επιθυμείτε να αποκτήσετε ακόμα ένα παιδάκι, είναι πάρα πολύ καλή εποχή. Όπως επίσης αν είστε απλά σε μια σχέση και θέλετε να γίνετε γονείς για πρώτη φορά, εννοείται ότι είναι επίσης εξαιρετική εποχή. Και από την άλλη φυσικά αν είστε μόνοι σας, φροντίστε να ερωτευτείτε. Βγείτε έξω, κάπου εκεί πέρα έξω μπορεί να παραμονεύει και ο έρωτας στη ζωή σας, και από εκεί και πέρα να κάνετε μια νέα συναισθηματική αρχή. Αν δουλεύετε πάνω σε κάποιο δημιουργικό σχέδιο, εκμεταλλευτείτε το με τον καλύτερο τρόπο. Μπορεί να προκύψουν κάποιες αλλαγές ή κάποιες αναστατώσεις που αφορούν στους συνεργάτες, οπότε μπορεί για λίγο να σας μπερδέψουν, αλλά εσείς θα πρέπει να διατηρήσετε την ψυχραιμία σας, την καλή σας διάθεση και να διαχειριστείτε κάθε κατάσταση που προκύπτει με τον καλύτερο τρόπο. Οι Σκορπιοί, έχετε νέα δεδομένα μέσα στο χώρο της οικογένειας. Μπορεί να προκύψουν σημαντικές αλλαγές που σχετίζονται περισσότερο με το σπίτι ή με κάποιο οικογενειακό μέλος, και γενικά μπορεί η καθημερινή σας εργασία και η καθημερινότητά σας να κρύβει κάποιες αλλαγές, κάποιες ανατροπές, κάποιες αναστατώσεις, οι οποίες μπορούν να επηρεάσουν άμεσα το χώρο του σπιτιού. Από την άλλη, αν θέλετε να μετακομίσετε, σίγουρα αυτή είναι μια πολύ καλή εποχή για να το κάνετε, αφού μπορείτε να αλλάξετε γενικά τα δεδομένα που έχουν να κάνουν με τον τόπο κατοικίας. Από την άλλη, αν θέλετε να κάνετε αλλαγές μέσα στο χώρο του σπιτιού, σίγουρα είναι πολύ καλή εποχή. Φροντίστε τα αγαπημένα σας πρόσωπα, τα οικογενειακά πρόσωπα, δείξτε τους την αγάπη σας και στηρίξτε τα όσο περισσότερο μπορείτε. Οι τοξότες, προσπαθήστε να εκμεταλλευτείτε αυτή την έκλειψη και νέα σελήνη για να επικοινωνήσετε με ένα διαφορετικό τρόπο. Να περάσετε τις ιδέες σας στους άλλους, χωρίς να νιώθουν οι άλλοι ότι τις επιβάλλετε σε αυτούς. Βέβαια δεν έχετε αυτήν την τάση. Γενικά είστε άνθρωποι οι οποίοι συζητάτε ευχάριστα, εύκολα και μερικές φορές περισσότερο διπλωματικά. Οπότε μπορεί να υπάρχουν σημαντικές συζητήσεις, επαφές, πληροφορίες που μπορεί να φτάσουν στα αυτιά σας και να σας βοηθήσουν να μπορέσετε να κατανοήσετε πολλά πράγματα που συμβαίνουν γύρω σας. Επίσης μπορεί να προκύψει μια νέα πρόταση, η οποία να μπορέσει να σας κάνει ακόμη πιο δημιουργικούς και να σας δώσει τη δυνατότητα φυσικά να δείξετε τις ικανότητές σας. Αν είστε σε μια φάση όπου θέλετε να αλλάξετε το αυτοκίνητό σας, τη μηχανή σας ή γενικά χρειάζεται να κάνετε κάποιες επισκευές, είναι πολύ καλή εποχή για να τις κάνετε, ούτως ώστε να εξασφαλίσετε το ότι θα είστε ασφαλείς για τον επόμενο πολύ καιρό. Οι εγώκεροι, προσπαθήστε να αποφύγετε όσο γίνεται οικονομικούς διακανονισμούς αν δεν είστε απόλυτα σίγουροι. Οικονομικά θέματα βγαίνουν στην επιφάνεια, μπορεί να σχετίζονται και με το χώρο του σπιτιού ή με οικογενειακά άτομα. Γενικά μπορεί να προκύψουν κάποια έξοδα τα οποία να σας αναστατώσουν λίγο παραπάνω και να σας προβληματίσουν. Με αυτή τη νέα σελήνη όμως προσπαθήστε να εκμεταλλευτείτε κάποιες ευκαιρίες που μπορεί να προκύψουν για να τακτοποιήσετε τέτοιες οικονομικές οφειλές, και φυσικά προσπαθήστε να υιοθετήσετε και έναν διαφορετικό τρόπο προβολής του εγώ σας προς τα έξω, ούτως ώστε να μην φαίνεστε προκλητικοί και μερικές φορές υπερβολικοί. Υδροχόοι, φυσικά είστε στο κέντρο της προσοχής όλων των πλανητικών εξελίξεων αυτόν τον καιρό, αφού και η έκλειψη συμβαίνει στο ζώδιό σας. Τόσο καιρό υπάρχουν τόσοι πλανήτες που βρίσκονται στο ζώδιό σας και γενικά προσπαθούν να σας φωτίσουν, να σας δώσουν δύναμη, ενέργεια και να σας εξελίξουν. Η έκλειψη λοιπόν που συμβαίνει στις 15 Δευτέρου στο ζώδιό σας, τι κάνει αυτή τη στιγμή? Αρχίζει και δημιουργεί καταστάσεις μέσα από τις οποίες πρέπει να επαναπροσδιορίσετε όλη σας τη ζωή. Να δείτε τι δουλεύει και τι δεν δουλεύει και να κρατήσετε όλα αυτά που πρέπει στη ζωή σας και απλά τα άλλα να τα αποχαιρετήσετε. Είναι λοιπόν μια εποχή όπου θα πρέπει να εστιάσετε πάρα πολύ σε εσάς, αλλά όχι με εγωιστικό τρόπο, και να ψάξετε να βρείτε τι είναι αυτό που πραγματικά θέλετε στη ζωή σας.
Οποιαδήποτε θέματα μπορεί να προκύψουν αυτή την εποχή θα πρέπει να τα τακτοποιήσετε όσο πιο γρήγορα γίνεται και ιδίως αν είναι θέματα υγείας, σίγουρα δεν θα πρέπει να τα αφήσετε να περάσουν έτσι. Και τα ψαράκια μας βρίσκονται σε μια πάρα πολύ σημαντική εποχή. Ο Κρόνος έχει εδώ και καιρό που σας αποχαιρέτησε, παρόλα αυτά βρίσκεστε ακόμη σε μια φάση επαναπροσδιορισμού της ζωής σας. Οι εκλήψεις συμβαίνουν σε κομμάτια τα οποία σας αναγκάζουν να κλείσετε κύκλους ακόμη και όταν δεν θέλετε και με αυτή τη συγκεκριμένη έκλειψη βλέπουμε ότι βγαίνουν στην επιφάνεια καταστάσεις οι οποίες μπορεί να έχουν να κάνουν και με το παρελθόν. Μπορεί δηλαδή να επιστρέψουν κάποια πρόσωπα ή κάποιες καταστάσεις που σχετίζονται με το παρελθόν σας, που μπορεί να νομίζατε ότι είχαν τελειώσει, αλλά τελικά δεν τις είχατε τακτοποιήσει όπως θα έπρεπε. Όπως και να έχει με αυτή την έκλειψη και επειδή θα υπάρχει και η δράση της για αρκετές ημέρες, φροντίστε να τακτοποιήσετε τις υποθέσεις του παρελθόντος και να κλείσουν αυτοί οι κύκλοι, ούτως ώστε να μπορείτε στη ζωή σας να ξεκινήσετε κάτι καινούριο. Εκμεταλλευτείτε την έκλειψη, είναι και νέα σελήνη, για να μπορέσετε να κάνετε μία νέα αρχή και να αφήσετε πίσω σας οτιδήποτε μπορεί να σας βαραίνει. Να περάσετε όλοι όμορφα.